Κύριε, εισάκουσον της προσευχής μου, ενώτισε την δέησιν μεν τη αληθεία σου, εισάκουσον μεν τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις εις κρίσιν μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσεται ενώπιον σου πας ζών, ότι κατεδίωξεν ο εχθρός την ψυχήν με ταπείνωσιν εις γην την ζωήν μου, εκάθισέ μεν σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος, και η κηδίασεν επί με το πνεύμα μου εν μία ταράχθη καρδία μου, εμνείς την ημερών αρχαίων εμελέτησα εν πάση της έργης σου εν ποίημαση των χειρών σου εμελέτων, διεπέτασα προς έτας χείρας μου η ψυχή μου ως γιαν υδρός, ταχύης άκουσόν μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου, μη αποστρέψεις το πρόσωπόν σου απ' εμού και ομοιωθήσω με τις καταβαίνουσιν εις λάκων, ακουστών ποιησόν μη το πρωί του ελαιό σου, ότι επισήλπισα, γνώρισόν με, Κύριε, οδόν εν υπορεύσομαι, ότι προσέειρα την ψυχήν μου, εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, μπροσέ κατέφυγον, διδαξών με του πίν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου, το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με εν γη ευθεία, εν και εν το όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με, εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκ θλίψεως την ψυχήν μου, και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου, και απολύς πάντας τους θλίβοντας την ψυχήν μου, ότι εγώ δούλος σου ημί. Θεός Κύριος και περφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και περφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και περφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και περφανέν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Τι Θεοτόν εκτενώς μην προσδράμουμε, αλματωρή και ταπεινή και προσπέσουμε, εν μετανία κράζοντες εκ βάθους ψυχής, δεσποινα βοήθησον, εφημείς πλαγνιστήσαν, σπρέψον απολύμεθα, υπομήθους θεσμάτων, μη αποστρέψεις τους δούλους καινούς, στέγα και μόνοι, ελπίδα και κτήμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ουσιοποιήσομεν ποτέ Θεοτόκε, τας δυναστείας σου λαλήνη ανάξει, η μοίραξη προείστασο πρεσβεύουσαν, της ημάς ερήσαντο, εκτός σου των κινδύνων, της δε διεφύλαξεν, έως την ελευθέρους, που καποστόμεν δεσποινα εξού, σου διαλτούλους σώζεις αεί, εκ παντίων δεινών. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των νικτυρμών σου εξάλληψον το όνομά μου, επιπλέον πλύνον με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθαρισόν με, ότι την ανομίαν μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενωπιών με στη διαπαντός, σήμωνο ήμαρτον και το πονηρόν ενωπιών σου επίησα, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσεις εν το κρίνεσθέσαι. Ιδούγαρ εν ανομίας συνελήφθην και εν αμαρτίας εκείσισέ με η μήτηρ μου, ιδούγαρ αλήθειαν ηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς με, ραντιείς με ισόπο και καθαριστήσομαι, πλυνείς με και υπερχιών αλευκανθήσομαι, ακουτιείς με αγαλίασιν και εφροσύνην αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα, απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσα στας ανομίας μου εξάλληψον, καρδίαν καθαράν κτίσον εν μη ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου, μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου του Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού.
Απόδος μη την αγαλίασιν του σωτηρίου σου και πνεύματι ηγεμονικό στηριξών με, διδάξον όμως τα σοδού σου και ασεβείς σε επιστρέψουσι, ρίσε με εξ εμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνην σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ενεσύν σου, ότι θέλησας θυσίαν έδωκαάν, ολοκαυτώματα ου και ευδοκίσεις, θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένον, καρδίαν συντετριμένην και τεταπεινωμένην ο Θεός σου και εξουδενώσει, αγάθινον Κύριε εν τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθήτω τα τείχη Ιερουσαλήμ, τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστηριών σου μόσχους. Υπεραγία Θεότον και σώσον ημάς, πολύ συνεχόμενος πειρασμής, προς εκαταφεύγων σωτηρίαν επιζητών, ο μήτερ του λόγου και παρθένε, το δυσχερόν και δεινόν με διάσωσον. Υπεραγία Θεότον και σώσον ημάς, παθών με ταράτους η προσβολέ, πολλής αλθυμίας, εμπιπρώσε μου την ψυχή, ειρήνευσον κόρη τη γαλήνη, τη του Υιού και Θεού σου πανάμωμε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σωτήραν τεκούσασε και Θεό, δισοβό παρθένε, λυτρωθήνε με των δεινών, σιγανή προσφεύγων ανατείνων, και την ψυχή και την διάνοια. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, νοσούντα το σώμα και την ψυχή, επισκοπιστίας και προνοίας της παρασού, αξίωσον μόνοι Θεομήτων, πως αγαθή αγαθού τελοχεύτρια. Υπεραγία Θεότον και σώσον ημάς, προστασία και σκέπη ζωής εμείς τη θυμή, σε Θεό γεννήτων παρθένες με κυβέρνησον, προς το λιμένα σου των αγαθών η αιτία, των πιστών το στήριγμα μόνοι πανήμητε. Υπεραγία Θεότον και σώσον ημάς, οικετεύω παρθένε των ψυχικών ταραχών, και της αθυμίας την ζάλη διασκεδάσε μου, σιγαν Θεόν υφέ των αρχηγών της γαλήνης, των Χριστών εκεί σας μόνοι πανάκραντε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ευεργέτην τεκούσα των καλών αιτίων, της ευεργεσίας των πλούτων πάσιν ανάμνησον, πάντα γαρδίνασε ως δυνατόν ενισχύ, τον Χριστόν Κύρισσα Θεό μακάριστε. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, καλέπες αρρωστίες και νοσερείς πάθεση, εξεταζομένο παρθένες ημι βοήθησον, τον ιαμάτων χάραν ελίπησε γινώσκο, θησαυρών παράμω με τον αδαπάνητον. Διάσωσον από κινδύνων τους δούλους σου Θεοτόγε, ότι πάντες με τα Θεόν είσαι καταφεύγομαι, ως άρρητον λύκος και προστασία. Επίλεψον, ενεμένη απανήμητε Θεοτόγε, επί την εμίγαν επί του σώματος καμωσή, και ίασε της ψυχής μου το άργο. Ελέησον ημάς
ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και καθηγουμένου ημών Εμιλιανού Ιερομονάχου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών των εντες διακονίες όντων, διακονούντων και διακονισάντων εν τη Ιερά Μονή ταύτη. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πρεσβεία θερμή και δίχως απροσμάχητον, ελέους πηγή του κόσμου καταφύγιον, εκτενώς ζώμεση Θεότο και δέσποινα πρόφθασον, και κινδύνων λύτρωσε ημάς, ημώνη ταχαίως προστατεύουσα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, των παθών μου των ταραγών, ή των κυβερνήνην τεκούσα Κύριον, και των μύδων αγκατέρνασον, των νεμοντεσμάτων Θεών υφευτέ. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, εσπραγνίας την άβυσσον, επικαλουμένων λύσεις παράσχουμι, τι των έσπαντων γύσασαν, και σωτήρα πάντων των υμνούντων σε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, απολάβοντες Παναγνέ, τόσων δωρημάτων ευχαριστήριων, αναμέπομεν εφήμνιον, υγιεινόσκοντες σε Θεό μήτωρα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Η ελπίδα και στήριγμα και τη σωτηρία στίγος ακράδαντων, και κτημένης επανύμνητε, της χερίας πάσης εκνητρούμεθα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, έμπλησον αγνή, ευρωσύνη στην καρδία μου, τη συναγύρα των διδούσα χαράν, της ευρωσύνης η γεννήσασα των αιτιών. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, λύτρωσε ημάς, εκκινδύνων Θεότο και αγνή, η αιωνία τεκούσα λύτρωση, και την ειρήνη, την παντανούν υπερέχουσα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, λύσον την άκρη, των δεσμάτων μου Θεόν υφέ, το φωτισμό της εις λαμπρότητος, η φως τεκούσα, το θείον και προαιώνιον, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Ήασε αγνή, των παθών μου την ασθένεια, επίσκοπη σου αξιώσαστα,
υγεία, την πρεσβεία σου παράσκουμη. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, θανάτου και της δώρας ως έσωσεν, εαυτόν εκδεδοκός το θανάτο. Ή τη φθορά και θανάτο μου φύση, κατασχετήσαν παρθένε της όμισον, τον Κύριον σου και Υιόν, της εχθρών κακουργίας μερίσαστε. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, προστάτησε, της ζωής επίσταμε και φρουράν ασφανεστά την παρθένε, των πειρασμών διαλύουσαν όπλων και εμπειρίας δαιμόνων εράμνουσαν, και δέομαι διαπαντός, εκθοράς των παθών μου ριστήνεμαι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ως τείχος καταφύγεις και κτήμεθα και ψυχός σε παντελή σωτηρία, και πλατισμόν εν δεσπίψες η κόρη, και το φωτί σου αΐ αγανόμεθα, ο δέσποινα και νυν ημάς, των παθών και κινδύνων διάσωσον, και νικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Εγκλίνει νυν ασθενών κατάχυμε, και ουκ στην ίασις της αργή μου, αληθεό και σωτήρα του κόσμου, και τον λυτήρα των όσων γύσασα, σου δέομαι της αγαθής, εκθοράς νοσημάτων ανάστησον. Διάσωσον από κινδύνων τους δούλους σου Θεοτόκε, ότι πάντες μετά Θεόν είσαι καταφεύγομεν, ως άρρητον δίκος και προστασία. Άκρατε, η διαλόγου των λόγων ανερμηνεύτος, εν μεσχάτων των ημερών, τεκούσαν ισόπισον, ως έκουσα μητρική παρησία. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και καθηγουμένου ημών Εμιλιανού Ιερομονάχου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών των εντες διακονίες όντων, διακονούντων και διακονισάντων εν τη Ιερά Μονή ταύτη. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Προστασία των χριστιανών αγκατέσχυνται, με συντία προς τον πίσω.
παρήδης αμαρτωλότε είσαι ο φωνάς, αλλά προφθασόρος αγαθής την βοήθειαν ημών, τον πιστός κραυγαζόντος τάχινον εις πρεσβείαν και σπέρσον εις ηγεσίαν, η προστατεύουσα Θεοτό και τον μνημόντωσε. Μνηστήσομαι του ονόματός σου εν πάση γενεά και γενεά. Μνηστήσομαι του ονόματός σου εν πάση γενεά και γενεά. Άκουσον θύγατερ και είδε και κλείνοντό σου και Πιλάθου του λαού σου και του οίκου του πατρός σου και επιθυμήσει ο βασιλεύς του κάλου σου. Του ονόματός σου μνηστήσομαι εν πάση γενεά και γενεά. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν τες ημέρες εκείνες Αναστάσα Μαριά με πορεύθη στην ορεινήν μετασπουδής εις πόλην Ιούδα και εισήλθεν εις τον οίκον Ζαχαρίου και εις πάσατο την Ελισάβετ και γένετος ήκουσεν η Ελισάβετ των ασπασμών της Μαρίας, εσκύρτησε το βρέφος εν την κοιλία αυτής και πλήστη πνεύματος Αγίου Ελισάβετ και ανεφώνησε φωνή μεγάλη και είπεν: ευλογημένη σοι εν γυναιξί και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου. Και πόθεν μη τούτο ή να έλθει η μήτηρ του Κυρίου μου προς με. Ιδού γάρ, ως εγένετο η φωνή του ασπασμού σου εις τα ότα μου, εσκύρτησε το βρέφος, εν αγαλιάσει εν την κοιλία μου. Και μακαρία η πιστεύσασα, ότι έστε τελείωσης της λελαλημένης αυτή παρά Κυρίου. Και είπε Μαριάμ, μεγαλύνει η ψυχή μου των Κύριων και ηγαλίασε το πνεύμα μου επί το Θεό το σωτήρι μου, ότι επέβλεψεν επί την ταπείνωση της δούλης αυτού. Ιδούγαρ από του νυν μακαριούσι με πάσε γενέ, ότι επίσε μη μεγαλεία ο δυνατός και Άγιον το όνομα αυτού. Έμεινε δε Μαριάμ συν αυτή ως ημιναστρής και υπέστρεψεν εις τον οίκον αυτής. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Πάτερ Λόγε Πνεύμα Τριάσι εν μονάδι, εξάνυψον τα πλήθη των αιμών εμείς.
ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου και κατά το πλήθος των εκτιρημών σου. Εξαλείψον το ανώνυμά μου, μη καταπιστέψεις με ανθρωπίνη προστασία, Παναγία Δεσπόινα, παραδέξε δεήσιν του οικέτου σου, κρύψεις γαρέχημε, φέρεινου δύναμε, των δαιμόνων τα τοξεύματα, σκέπινου και κτημαίου δέρμου προσφύγω αθλίος, πάντοθεν πολεμουμένος και παραμυθίανου και κομπλήσου. Δεσπόινα του κόσμου, ελπίς και προστασία των πιστών, μη μου παρήλεις τη δέηση, το συμφέρον πίσω. Ουδείς προσέχων επίση κατησχημένος από σου, εκπορεύεται αγνή παρθένε Θεοτόγεν, καλετείτε την χάρη και λαμβάνει το δώρημα προς το συμφέρον της αιτήσεως. Μεταβολή των θλιβωμένων, απαλλαγή των ασθενούντων υπάρχουσα, Θεοτόγε παρθένε, σώζε πόλη και λαόν, των πολεμουμένων ειρήνη, των χυμαζωμένων η γαλήνη, η μόνη προστασία των πιστών. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Επίσκεψε τον κόσμο σου εν ελέη και εκτιρμής, ύψωσον γέρας χριστιανών ορθοδόξων και κατάπεμψον εφημάς τα ελέη σου τα πλούσια. Πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, της Αγίας ενδόξου Μυροφόρου και εις Αποστόλου Μαρίας της Μαγδαληνής, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, του Οσίου και Θεοφόρου πατρός ημών Σίμωνος του Μυροβλήτου, του κεκτήτορος της Αγίας Μονής ταύτης, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων σου των Αγίων. Οικετεύομεν σε μόνη πολυέλε Κύριε, επάκουσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. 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 Ελέη και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογένου σου Υιού, μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζώπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπεραγία
Αγία Θεότο και σώσον ημάς, κοινήμως σωτηρία, όσοι θέλησαν σώτεροι οικονομήσαστε, εν μήτρα της Παρθένου, κατόχησαν στον κόσμο, την μπροστά την ανέδειξαν, ο των πατέρων ημών, Θεός ευλογητός εις. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, περίτη του ελέου, τον εγέννησαν μήδερα γλύδης όφησον, Χριστίνε των θεσμάτων, συγχύστε μολυσμάτων, τους εμπίστη κραυγάζοντας, ο των πατέρων ημών, Θεός ευλογητός εις. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, θησαυρός σωτηρίας και πηγή ναυτασίας της εγγύησας και πύργων ασφαλείας και θύραν μετανοίας της κραυγάζων συνέδειξας, ο των πατέρων ημών, Θεός ευλογητός εις. Και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, σωμάτων μαλακίας και ψυχών αρρωστίας Θεογεννήτρια, των πόθων προσιόντων, τη σκέπη σου τη Θεία, θεραπεύειν αξίωσον, την τον σωτήρα Χριστόν, ημίν αποτεκούσαν. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, τους βοηθείας, της παρασού δεωμένους, λιπαρίδης Παρθένε ημνούνα, και υπερυψούντας εκόρης αιώνας. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, των ιαμάτων, κοντά ψηλές επιχέης, της πιστός ύμνους είσαι Παρθένε, και υπερυψούσι τον αφραστό σου τόκον. Ευλογούμεν Πατέρα Υιόν και Αγίο Πνεύμα των Κύριων υμνούμε, τας ασθενείας μου της τυχής ιατρεύεις και σαρκός τας οδύνας Παρθένε, ή να σε δοξάζω την και χαριτωμένη, και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, τον πειρασμό σοι, τας προσβολάς εκδιώκεις και παθώντας εφόδους Παρθένε, πόθεν σε υμνούμεν εις πάντας τους αιώνας. Περνούμεν, ευλογούμεν και προσκυνούμεν τον Κύριον, τον Βασιλέα, τον ουρανόν υμνούσι, στρατιέ των αγγέλων υμνείτε, και υπερυψούνται εις πάντας τους αιώνας. Κυρίως Θεοτόκον, σε ομολογούμε, η Δία σου σε σωσμένη Παρθένε αϊνή, συνάσωμα της χωρίες σε μεγαλύνοντες. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, ροή μου των δακρύων μη αποποίησης, ή των πάντως εκπροσώπου πανταγριών, αφηρικόντα Παρθένε Χριστόν κοίσασα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, χαράς μου την καρδίαν πλήρωσον Παρθένε, ή της χαράς δεξαμένη το πλήρωμα, της αμαρτίας τη λύπη εξαφανίσασα. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, λιμήν και προστασία των συμπροσφευγόντων, γένου Παρθένε και τείχος ακράδαντων, καλά φυγείτε και σκέπη και αγαλίαμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι,
ερωτός σου θεσακτήσει, λαμπρινον Παρθένε, το ζωφέρον της αγνίας διώκουσα, τους εψευώς Θεοτόκος σε καταγγέλλοντας. Και νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, κακός έως εν τόπο το της ασθενείας, ταπεινωθέντα Παρθένε θεράπευσον, εξ αρρωστίας εις ρώσιν μετασκευάζουσα. Άξιον εστίνος αληθώς, μακαρίζεις εν τη Θεοτόκον, την αή μακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα, ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεολόγων τεκούσα, την όλος Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι, την υψηλότεραν των ουρανών και καθαρότερα λαμπιδώνων ηλιακών, τη λύτρωσαμένην ημάς εκ της κατάρας, τη δεσπίνα του κόσμου ύμνης τιμήσομαι. Από τον πορώνου αμαρτιών ασθενεί το σώμα, ασθενή μου και η ψυχή, προσε καταφεύγω την και χαριτωμένη, ελπίσα πυμπισμένος ημι βοήθησον. Δεσπίνα και μύτη του λυτρωτού, δε ξεπαρακλήσεις, αναξίωσον οικετών, ή να μεσητεύσεις προς τον εξουδεκτέντα, ο δεσπίνα του κόσμου γενούνε συντριά. Ψαλόμεν προθύμωση την όλη, μην την πανυμνήτω, Θεοτόκο χαρμονικός, μετά του προδρόμου και πάντων των Αγίων, δισόπι Θεοτόκε του εκτηρήσε ημάς. Αλλά τα χείλη των ασεβών, των μη προσκυνούντων, την εικόνα σου τη σεπτή, την ιστορηθήσαν υπό του Αποστόλου, Λουκά ιερωτά του την οδηγήτρια. Πάσε των αγγέλων εστρατείε, πρόδρομε Κυρίου, Αποστόλων οι 12, οι Άγιοι πάντες μετά της Θεοτόκου, ήσατε πρεσβεία εις το σωθήνε Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Kyrie ηλάστιδες αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και εν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις εν έγκυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος,
νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ελέησον ημάς, Κύριε, ελέησον ημάς, πάσης γαραπολογίας απορούντες, ταύτιση την ηκεσία ενός δεσπότη, αμαρτωλή προσφέρομεν, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Κύριε ελέησον ημάς, επισήγαρ πεπίθαμεν, μη οργιστής ημίν σφόδρα, μη δέμνηστης των ανομιών ημών, αλλά επίβλεψον και νίνος έσπλαχνος και λύτρωσε ημάς εκ των εχθρών ημών. Σιγαρή Θεός ημών και ημείς λαός σου, πάντες έργα χειρών σου και το όνομά σου επικεκλήμεθα. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Της ευσπλαχνίας την πύλην άνοιξον ημίν, ευλογημένοι Θεοτόκε, ελπίζοντες εις έμμοια στοχίσομεν, ριστήμεν δια σου των περιστάσεων, σιγαρή σωτηρία του γένους των χριστιανών. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Μονικάση και πάσαν μονικόλη και χώραν, απολυμούν λιμού σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου, πολέμου και θνηδίου θανάτου. Υπέρ του ήλαιον ευμενή και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσων, τι καθημών κινουμένην και ρίσαστε ημάς, εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακράν, και ήλαιος γενού ημιν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατρά Άγιε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων ενδόξεων και πανεφήμων Αποστόλων, της Αγίας ενδόξου Μυροφόρου και εις Αποστόλου Μαρίας της Μαγδαληνής, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών, Σίμωνος του Μυροβλήτου, του Κεκτήτορος της Αγίας Μονής Ταύτης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Πάντων προστατεύεις αγαθή, των καταφευγόντων εν πίστη, την κρατέα σου χείρη, αλληγάρου και κομμένα μαρτωλή προς Θεόν, εν κινδύνης και θλίψεσι, αεί μεσητεία, οι κατακαπτωμένοι υποπτεσμάτων πολλών, μήτε του Θεού του υψίστου, όθεση προσπίπτων μερίσε, πάσης περιστάσεως τους δούλους σου. Δέσποινα πρόσδεξε τας δεήσεις των δούλων σου, και λύτρωσε ημάς από πάσης ανάγκης και θλίψεως, την πάσαν ελπίδα
του Θεού, φύλαξον με υπό τη σκέπη σου. Εκ παντίων κινδύνων τους δούλους σου, φύλατε ευλογημένοι Θεοτόκε, ή να σε δοξάζομεν την ελπίδα των ψυχών ημών. Την πρεσβεία, Κύριε, πάντων των Αγίων και της Θεοτόκου, τη συνειρήνη δώσιμη και ελέησον ημάς, ως μόνος ικτήρμον. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.